Γεια σας φίλες μου, καλώς ήρθατε και σήμερα στο κανάλι μου. Σήμερα σας έχω μια φοβερή συνταγή για να κάνουμε botox στο σπίτι με φυσικά υλικά. Ένα φυσικό botox λοιπόν στο σπίτι. Μη σας τρομάζει η λέξη botox, δεν μιλάω μόνο για μεγάλες γυναίκες, μιλάω και για πολύ νεανικές ηλικίες, της τάξης από 25 και πάνω, όπου καλύτερα να προλάβουμε το κακό, δηλαδή καλύτερα να προλάβουμε το δέρμα μας, να το ενυδατώνουμε και να το προσέχουμε έτσι ώστε να μην κάνουμε ρητίδες αργότερα, αλλά και σε μια πιο μεγάλη ηλικία αυτή η μάσκα θα δει πάρα πολύ θετικά αποτελέσματα. Έως τώρα εγώ χρησιμοποιούσα, έχει 3 υλικά λοιπόν αυτή η μάσκα, έως τώρα χρησιμοποιούσα εγώ το ένα εκ των 3 αυτών υλικών, σκέτο μόνο του, αλλά πρόσφατα σε ένα site ανακάλυψα άλλα 2 υλικά που ήταν μια μάσκα μόνα τους. Το φυσικό botox λοιπόν θα είναι μια μάσκα που θα κάνουμε στο σπίτι μας με απλά υλικά, αλλά σε περίπτωση που ένα άτομο είναι αλλεργικό θα ήθελα να το προσέξει και να συμβουλευτεί έναν γιατρό πριν το εφαρμόσει στο δέρμα του. Λοιπόν, τα 3 αυτά συστατικά είναι απλά συστατικά. Είναι πρώτο συστατικό η μπανάνα, το δεύτερο συστατικό είναι το μέλι και το τρίτο συστατικό είναι αυγό που θα χρησιμοποιήσουμε μόνο το ασπράδι του. Τα 3 αυτά συστατικά λοιπόν σε συνδυασμό φτιάχνουν μια υπέροχη μάσκα προσώπου που κάνει botox, δηλαδή συσφίγγει και κάνει πιο ελαστικό το δέρμα μας και ενυδατωμένο. Φοβερή μάσκα, την οποία μπορείτε να την κάνετε όσο συχνά θέλετε και ανάλογα τις ανάγκες της επιδερμίδας σας. Έως τώρα εγώ χρησιμοποιούσα ένα από τα 3 αυτά υλικά μόνο του, το ασπράδι του αυγού, το χρησιμοποιούσα στη μητέρα μου κυρίως, στην οποία με το ζόρι την έβαζα κάτω να της κάνω αυτή τη μάσκα, να δει πόσες σφιχτικές ιδιότητες έχει ένα μόνο υλικό που έχουμε στο σπίτι μας. Και πραγματικά έβλεπε αποτελέσματα. Δεν άντεχε, την έσφυγε υπερβολικά και μου έλεγε ξαπλύνε το γρήγορα. Θα το δείτε κι εσείς. Όμως, σε συνδυασμό με την μπανάνα και το μέλι, η μπανάνα εντωμεταξύ έχει καταπληκτικές ευεργετικές ιδιότητες για την επιδερμίδα μας. Θα σας τα αναλύσω και αργότερα. Το μέλι επίσης, όπως ξέρουμε, έχει πάρα πολύ ευεργετικές ιδιότητες. Σε συνδυασμό λοιπόν και τα 3 αυτά υλικά μαζί φτιάχνουν μια τέλεια εκπληκτική μάσκα αντιγυραντική, την οποία μην σας τρομάζει, όπως σας προανέφερα. Όλες οι ηλικίες μπορείτε να τη χρησιμοποιήσετε. Λοιπόν, η μπανάνα είναι πλούσια σε βιταμίνες A, B, C και D. Επίσης έχει κάλιο και ποτάσιο. Αυτά λοιπόν τα συστατικά της μπανάνας τι προσφέρουν στο δέρμα μας? Προσφέρουν ελαστικότητα, που είναι το πιο βασικό. Η ελαστικότητα βοηθά το δέρμα μας να μην σπάσει γρήγορα, προσφέρει λάμψη λόγω των βιταμινών που έχει και απαλότητα. Το μέλι, όπως ξέρουμε, έχει πάρα πολύ καλές ευεργετικές ιδιότητες, είναι και αντιοξυδοτικό και λάμψη επίσης. Και το ασπράδι του αυγού είναι το μαγικό συστατικό που έχουμε στο σπίτι μας, το οποίο κάνει έντονη σύσφυξη στο δέρμα μας. Πολύ έντονη σύσφυξη. Έχει πρωτεΐνες, έχει σίδηρο, ψευδάργυρο, κάλιο και φόσφορο. Επίσης έχει βιταμίνα B. Όλα λοιπόν αυτά τα συστατικά μαζί σε μια μάσκα που φτιάχνουμε στο σπίτι μας, συστατικά που θα υπάρχουν ίσως σε μια πολύ καλή μάσκα του εμπορίου, την οποία θα χρυσοπληρώσουμε, και γιατί όχι να μην τη φτιάξουμε μόνες μας, να ξέρουμε και τι έχει μέσα η μάσκα και να έχουμε όλες τις ευεργετικές ιδιότητες που θα έχει και μια μάσκα εμπορίου. Όμως αυτή θα τη φτιάξουμε εμείς, είναι χειροποίητη και θα την εφαρμόσουμε στο δέρμα μας όσο συχνά θέλουμε και κυρίως ανέξοδα. Λοιπόν, θα χρησιμοποιήσουμε μισή μπανάνα. Σας λέω μισή γιατί ολόκληρη είναι πάρα πολύ μεγάλη ποσότητα, όσο μικρή και να είναι μπανάνα. Θα κοιτάξετε να είναι όριμη. Τη μισή μπανάνα θα τη βάλουμε στο blender και θα συνεχίσουμε με μια κουταλιά της σούπας μέλι και το ασπράδι από ένα αυγό. Όλα αυτά και τα 3 συστατικά θα τα βάλετε στο blender, θα τα χτυπήσετε αρκετά έτσι ώστε να λιώσει εντελώς η μπανάνα και να γίνει μια κρέμα, μια πολύ κρεμώδης μάσκα, την οποία θα την εφαρμόσετε στο δέρμα σας και θα την αφήσετε για 20 λεπτά. Θα νιώσετε το δέρμα σας να τραβάει, θα νιώθετε τη σύσφυξη που γίνεται στο δέρμα σας και θα την ξεπλύνετε αργότερα με άφθονο χλιαρό νερό και ένα καθαριστικό προσώπου, έτσι ώστε να φύγει και η μυρωδιά, και θα βάλετε την ενυδατική σας ή την αντιγυραντική σας, ό,τι εσείς θέλετε ανάλογα τις ανάγκες της κάθε επιδερμίδας. Αυτή τη μάσκα θα τη χρησιμοποιείτε, όπως σας προανέφερα, όσο συχνά θέλετε ανάλογα τις ανάγκες που έχει η κάθε επιδερμίδα. Εάν είστε πιο μεγάλοι, πιο συχνά, εάν είστε μικροί, όποτε το θυμάστε, μια φορά το μήνα, μια φορά την εβδομάδα, καλό θα σας κάνει. Αυτά λοιπόν για αυτή την εβδομάδα. Ραντεβού την επόμενη Παρασκευή με ένα νέο βίντεο. Να έχετε ένα πανέμορφο Σαββατοκυριακό, να περάσετε υπέροχα. Φιλάκια πολλά!